Λοιπόν, αυτή ήταν η κάρτα. Όπως είδατε, κανονικά δεν είναι ούτε USA τίποτα. Είναι εγώ σας προσκαλώ, εγώ σας. Εντάξει, όταν θα πάρεις όμως το χαρτί θα λέει και USA. Φαντάζομαι, υποθέτω. Τι να πω. Λοιπόν, ο Γιώργος Παπαγεωργίου είναι εδώ, δημοσιογράφος της ΕΡΤ και του πρώτου θέματος. Γιώργο, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σε ευχαριστούμε πολύ και θέλουμε τη βοήθειά σου. Είσαι έτσι, πώς το λένε, μεταγραφή, πώς το λένε, της στιγμής, γιατί θέλουμε να μας βοηθήσεις λίγο με αυτό το θέμα με τους δασμούς. Να κατανοήσει και ο μέσος Έλληνας που δεν ξέρει οικονομικά, δεν ξέρει. Εμείς κυρίως. Ναι, όλοι μας. Είμαστε αυτό. Τι επίπτωση θα έχει στην Ελλάδα και τι είναι αυτό. Λοιπόν, κοίταξε, δασμός είναι ένας φόρος στην κατανάλωση εισαγωμένων. Φεύγει ένα Volkswagen από τη Γερμανία, φτάνει στην Αμερική, βάζει ένα 25%, το βάζει σε 2 δόσεις και τα λεφτά πάνε στο αμερικάνικο δημόσιο. Φεύγει ένα ελληνικό κρασί, φτάνει στην Αμερική, θα μπει ένα 20% σε 2 δόσεις. Αυτό τι σημαίνει? Τι σημαίνει σε 2 δόσεις? Δηλαδή, είπε θα βάλω και θα το συζητήσουμε και άμα είστε καλά παιδιά, κάπως έτσι θα γίνει. Μάλιστα. Γιατί κάνει και μία διαπραγμάτευση. Στην πραγματικότητα είναι μόνο αυτό. Γιατί υπάρχουν διανομής τέτοιο, δηλαδή, τέλος πάντων, η αξία του φαντάζομαι είναι παραπάνω. Σωστό είναι αυτό που λες, πάρα πολύ σωστό. Τώρα, παιδιά, μπερδεύομαι. Μην το... Ναι, μπερδεύομαι. Θέλω να υπάρχουν μεσολαβητές μέχρι να φτάσει στο σούπερ μάρκετ στην αγορά. Καλά. Ο διανομέας, ο ένας, ο άλλος. Θέλει να πει και ότι είναι σωστό αυτό που λέει, ότι η αύξηση δεν θα είναι μόνο 20% για παράδειγμα στο κρασί. Γιατί το κρασί, ειδικά, το συζητάγαμε το πρωί με ειδικούς, έχει, επειδή λόγω παρελθόντος ποντοαπαγόρευσης, έχει ένα ειδικό καθεστώς. Πρέπει να έχει 3 στάδια μέχρι να φτάσει στη διανομή. Άρα όλο αυτό επιβαρύνει. Αλλά η ουσία ποια είναι? Ότι αυτό σημαίνει πρώτον έσοδα για το αμερικανικό δημόσιο, που ο Τραμπ λέει ότι έχουμε πρόβλημα, έχουμε μεγάλο έλλειμμα και είναι αλήθεια. Έχουμε μαζέψει μεγάλο χρέος και είναι και αυτό αλήθεια. Οπότε μαζεύουμε λεφτά. Δεύτερον είναι, λέει, αν θέλετε να πουλάτε τα αυτοκίνητά σας χωρίς να βάζουμε αυτό το φόρο, το δασμό, ελάτε να κάνετε εργοστάσια εδώ πέρα. Οπότε να πιάνουν δουλειά οι Αμερικανοί, να πάει καλά η οικονομία, να έχουμε παραγωγή. Τώρα αυτό έχει μια λογική. Ας πούμε ότι έχει μια λογική. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να ισχύσει αυτό στο σημερινό κόσμο. Και φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί έχει ορισμένες παρενέργειες. Και ποιο είναι το βασικό? Ότι όταν λέει, ελάτε να κάνετε το εργοστάσιο σας εδώ, εννοεί ότι θα κλείσει το εργοστάσιο της Volkswagen, ας πούμε. Δηλαδή, κλείσε εκεί, διώξε τον κόσμο από εκεί. Και έλα, κάτω εδώ, να προσλάβω εγώ κτλ. Αυτό έχει ξαναγίνει στην ιστορία και δεν τελείωσε καλά. Πότε έχει ξαναγίνει? Έγινε δεκαετία του 30. Το 30. Ναι. Μετά το κράχ του 29 άρχισε να υπάρχει ύφεση και ελήφθησαν τέτοια μέτρα. Το θέμα είναι ότι βάλανε και άλλοι δασμοί σαν αντίπεινα και το πρόβλημα ποιο ήταν? Αντί να ευνοηθούν οι Αμερικανοί παραγωγοί την περίοδο εκείνη, δυσκόλεψαν τα πράγματα γιατί βάλαν όλοι δασμούς, μειώθηκε το διεθνές εμπόριο, έπεσε πάρα πολύ. Άρα τελικά αντί να πουλάνε περισσότερα οι Αμερικανοί παραγωγοί, πουλάγανε λιγότερα. Και όλος ο κόσμος και οι Ευρωπαίοι. Αυτό που οδήγησε σε μια δυσαρέσκεια. Όταν υπάρχει οικονομική κρίση, έχουμε κοινωνική δυσαρέσκεια, πολιτική δυσαρέσκεια, βγαίνουν ακραίες δυνάμεις που λένε θα πάμε να τους σκίσουμε, εθνικισμός και φταίνε αυτοί, φταίνε οι άλλοι κτλ. Υπάρχει μια κοινωνική αναταραχή. Και ειδικά σε μια χώρα που υπάρχουν και όπλα και τέλος πάντων. Δεν πάει καλά. Πολλοί ιστορικοί λένε ότι ήταν ο προστατευτισμός, με συγχωρείς να σου το πω, αυτό έχει σημασία, ότι ο προστατευτισμός ήταν μια αιτία του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Μια από τις αιτίες. Γιώργο, ο Τραμπ αποφασίζει για τη δικιά του χώρα. Και λέει, εγώ για να πάρω το συγκεκριμένο αυτοκίνητο που είπες, να πάρει ο Αμερικάνος το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, θα πρέπει να το χρυσοπληρώσει. Αλλιώς σας πάρει ένα αμερικάνικο. 4.000 παραπάνω θα πάει. 4.000 παραπάνω. Καλά, για τον πλούσιο δεν είναι πρόβλημα αυτό, για το φτωχό είναι. Εμάς εδώ στην Ευρώπη, γιατί πρέπει να κλείσει το εργοστάσιο στην Κίνα, στην Ταϊβάνη, όπως το καλό είναι? Εμείς στην Ευρώπη δεν έχουμε αυτούς τους δασμούς. Για την αμερικανική αγορά είναι. Για την αμερικανική αγορά, ναι. Αυτό το βάζει στην Αμερική. Το θέμα είναι πώς θα απαντήσουμε εμείς, σαν Ευρώπη, εν πάση περιπτώσει. Θα βάλουμε και εμείς δασμούς? Υπάρχουν 2 σχολές τώρα. Η μία λέει να μην το αποφύγουμε, να διαπραγματευτούμε, να δούμε τι θα κάνουμε. Γιατί και εμείς πρέπει να κοιτάξουμε το καλό μας και όχι. Διαπραγματευόμαστε ως Ευρώπη ή ως χώρες? Τώρα εδώ είναι μεγάλη συζήτηση. Η Ευρώπη έχει αποδείξει ότι είναι λίγο κομμωδία, να το πούμε έτσι, τα τελευταία χρόνια. Είναι διασπασμένη, δεν έχει συνοχή. Ένα σύστημα πρέπει να έχει εσωτερική συνοχή για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τις εξωτερικές πιέσεις. Αυτό το ξέρουμε από την εποχή του Θουκυδίδη. Δηλαδή, εμείς στην Ελλάδα, εξάγουμε στην Αμερική τι? Κρασί, λίγα εξάγουμε. Το πρόβλημα μας πώς είναι? Αν κλείσει το εργοστάσιο της
Volkswagen. Το λέω τώρα σχηματικά. Σχηματικά, ναι. Σημαίνει ότι οι εργαζόμενοι της Volkswagen θα έχουν λιγότερα λεφτά, άρα θα έρθουν λιγότεροι τουρίστες εδώ το καλοκαίρι, που εμείς έχουμε βασικούς πελάτες, τους Ευρωπαίους και γενικά τους Γερμανούς. Και οι εξαγωγές μας, εκτός από τον τουρισμό, το κρασί, το μεγαλύτερο μέρος πάει στην Ευρώπη. Αυτή τη διαπραγμάτευση μπορεί να την κάνει η ελληνική κυβέρνηση με την αμερικανική? Δηλαδή, όχι, θα γίνει διαπραγμάτευση Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα υπάρξει. Ευρωπαϊκή θα είναι. Βέβαια, θα είναι ευρωπαϊκή απάντηση. Αλλά τι γίνεται τώρα, υπάρχει μια παρενέργεια. Βάζουν οι Αμερικανοί πολύ υψηλούς δασμούς στην Κίνα. Δηλαδή φτάνουν με τους προηγούμενους δασμούς 54%. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αν μπλοκάρει τη ροή των κινέζικων προϊόντων προς τις ΗΠΑ, που είναι μεγάλη αγορά για τα κινέζικα προϊόντα, υπάρχει το ενδεχόμενο να έρθει μια πλημμύρα κινέζικων προϊόντων φθηνών, θα κατεβάσουν τις τιμές και θα κοιτάξουν τα πουλήσουν στην Ευρώπη. Οπότε αυτό θα είναι πολύ κακό για τα ευρωπαϊκά προϊόντα. Δηλαδή, θα μειωθεί η παραγωγή των γερμανικών ή άλλων αυτοκινήτων και θα έρθουν πιο φθηνά κινέζικα. Οπότε καταλαβαίνεις ότι αυτό, εκεί καταλήγουμε στο σπιράλ του εμπορικού πολέμου. Γιώργο, δεν είναι ότι είναι... στατιστικά, τι λένε οι περισσότεροι οικονομολόγοι, τι λένε τα μεγάλα οικονομικά site, οι μεγάλες οικονομικές εφημερίδες, ότι θα συμβεί μετά από αυτό? Καταρχάς, είναι μία αναστρέψιμο? Δηλαδή, ενδέχεται να αλλάξει τις επόμενες εβδομάδες ή μήνες? Τι να σου πω, αυτό μένει να το δούμε. Πάντως, γιατί άκουσα σήμερα ότι ναι, μπορεί άμα κάτι μας δώσετε να αλλάξουμε γνώμη κλπ. Οπότε αυτό σημαίνει ότι ήδη υπάρχει μια κουβέντα, ότι δεν είναι παγιωμένα τα πράγματα. Νομίζω ότι δεν θα αλλάξει η ροή. Μπήκαμε σε μια καινούρια εποχή. Αυτό είναι. Δηλαδή, πού μπήκαμε, αυτό θέλω μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το διεθνές εμπόριο αναπτύσσεται συνέχεια. Καταργεί, οι δασμοί υπήρχαν πολλοί δασμοί, τώρα είχαμε φτάσει, πριν λίγα χρόνια είχαμε φτάσει στο 2% παγκοσμίως. Τώρα αυτό τελειώνει. Δηλαδή ο Τραμπ δεν κάνει μόνο ένα κόλπο. Πιστεύω εγώ, μπορεί να κάνω λάθος. Δεν κάνει μόνο ένα κόλπο να διαπραγματευτούμε. Πιστεύει πραγματικά ότι πρέπει να πληρώνουν. Ναι. Και μάλιστα είναι και μια επιβάρυνση για τους Αμερικανούς καταναλωτές αυτό. Σου λέει, ζούμε παραπάνω από τις δυνάμεις μας, δανειζόμαστε πολλά. Έχουμε έλλειμμα και στο δημόσιο προϋπολογισμό, στον κρατικό, στον ομοσπονδιακό, εν πάση περιπτώσει, και έχουμε και χρέος. Και απ' την άλλη, παράγουμε λιγότερα από όσα εισάγουμε. Βέβαια, εδώ οι Αμερικανοί μέχρι τώρα εξάγουν υπηρεσίες. Στις υπηρεσίες, εμείς μπορούμε να πουλάμε περισσότερα βιομηχανικά προϊόντα σαν Ευρώπη στην Αμερική, αλλά εισάγουμε περισσότερες υπηρεσίες. Είτε αυτά λέγονται Google, Facebook κτλ., είτε λέγονται χρηματιστηριακά προϊόντα. Εν πάση περιπτώσει, υπήρχε μια ισορροπία. Αυτή η ισορροπία διαταράσσεται. Διότι γενικότερα ο Τραμπ σου λέει, εγώ σε επίπεδο εξωτερικής πολιτικής, εγώ θα σταματήσω να παρεμβαίνω παντού και να έχω τα συμφέροντά μου παντού. Θα απομονωθώ στο δικιά μου ύπηρο, την Αμερικάνικη. Θα πάρω και από πάνω τη Γρυλανδία, θα πάρω από κάτω τον Καναδά, θα τα βρω εδώ με Μεξικό, Καναδά, θα φτιάξω εδώ την αγορά μου και δεν μπορώ να τα βγάλω πέρα με την Κίνα. Αυτό λέει. Δεν θέλω να πάω σε κόντρα ενδεχομένως. Γιατί πολλοί λένε ότι ο Τραμπ δεν κάνει πολέμους κτλ. Το θέμα είναι ότι ακόμα και αν δεν θέλει, αυτή η αλληλουχία και η αλυσίδα των αντιδράσεων που είδαμε, δηλαδή μπορεί να αναγκαστεί η Ευρώπη να βάλει προστασία για τα κινέζικα προϊόντα. Μπορεί αντιθέτως, υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο, να συσπηρωθεί όλος ο υπόλοιπος κόσμος απέναντι στις ΗΠΑ. Γι' αυτό και δέχεται μεγάλη κριτική ο Τραμπ από το κατεστημένο που έκανε το παιχνίδι μέχρι τώρα, ότι κοίταξε, έτσι καταστρέφεις το βασικό πλεονέκτημα που είχαμε. Δηλαδή το πλεονέκτημα της αμερικανικής οικονομίας, που αναπτυσσόταν με πολύ μεγαλύτερο ρυθμό από την ευρωπαϊκή, ποιο ήταν? Ότι είχε μια ανοιχτή οικονομία, είχε το δολάριο, που όταν θες σε κάθε δύσκολη στιγμή όλοι πηγαίναν στο δολάριο. Είχε ένα χρηματιστήριο πολύ δυνατό, το οποίο χρηματοδοτούσε επιχειρήσεις οι οποίες έγιναν παγκόσμια μονοπόλια. Είχε μια σταθερότητα, τέλος πάντων. Είχε μια σταθερότητα και μια ανάπτυξη. Ναι. Αν τώρα κλείσεις και απομονωθείς, θα πάψεις να έχεις αυτή τη σταθερότητα και ενδεχομένως θα τα βρουν όλοι οι άλλοι μεταξύ τους. Οπότε θα έχεις απώλειες. Αυτός τώρα πιστεύει στο δόγμα της αυτάρκειας, ας το πούμε έτσι. Ναι, όχι, εμείς θα περιοριστούμε εδώ πέρα και θα κάνουμε και πιο ισορροπημένο το εμπόριο με τους άλλους και θα πάμε καλύτερα. Υπάρχει αυτάρκεια όμως? Να ρωτήσουμε λίγο για την Ελλάδα. Ναι, η Ελλάδα, χωρίς να κινδυνολογούμε βέβαια, πόσο είναι λίγο εύθραστη η οικονομία της? Δεν είναι Γερμανία, δεν είναι Γαλλία κλπ. Τι πιστεύεις ότι μπορεί να συμβεί? Ποιο μπορεί να είναι ένα σενάριο που δεν θα είναι ευίωνο? Εντάξει, άμεσα στα αμερικανικά προϊόντα, οι αμερικανικές εξαγωγές είναι πολύ μικρές ως ποσοστό, για να πούμε. Θα έχουμε, βέβαια, άμα είσαι παραγωγός κρασιού που πουλάς ακριβά κρασιά στην Αμερική, γιατί στην Αμερική πάνε τα ακριβά κρασιά, τότε εκεί έχεις μεγάλο πρόβλημα. Τρόφιμα. Υπάρχει ένα εμπόριο. Αυτό σημαίνει κάποιος για κάποιους κλάδους. Η παρενέργεια είναι η έμεση, δηλαδή αν υπάρξει ύφεση, δηλαδή αν
πέσει, γιατί αν πουλάνε οι Ευρωπαίοι λιγότερα εξαγόμενα προϊόντα στην Αμερική, θα μειωθεί ο τζίρος τους, θα μαζέψουν τις δαπάνες, θα κάνουν λιγότερες διακοπές, θα αγοράσουν και αυτοί λιγότερο κρασί ελληνικό, λιγότερη φέτα κτλ. Άρα, εμέσως από εκεί μπορούμε να έχουμε μια επιβράδυνση και αυτό το έχουν πει όλοι, το έχει πει και ο κύριος Τουρνάρας. Υπάρχει αυτή η πρόβλεψη. Αυτό, αν μου επιτρέπεις να πω κάτι. Εδώ υπάρχει τώρα το ευρύτερο ζήτημα. Τι κάνει η Ευρώπη? Γιατί ο Τραμπ δεν κλείνει μόνο τις εμπορικές ροές, σου λέει: παιδιά, εγώ φεύγω, φτιάξτε δικιά σας άμυνα. Υπάρχει θεωρία λοιπόν τώρα ότι εμείς θα ξοδέψουμε χρήματα στην άμυνα, είπε η Κομισιόν, ότι θα κάνουμε ένα σχέδιο, 650 δισεκατομμύρια παραπάνω θα ξοδέψουν τα κράτη-μέλη και 150 δις θα κάνουμε κοινές δαπάνες. Λένε τώρα λοιπόν ότι αυτό μπορεί να φέρει οικονομική ανάπτυξη. Δηλαδή να ρίξουμε λεφτά στην πολεμική βιομηχανία, ούτως ώστε να δημιουργήσουμε ένα κύκλο οικονομικό, ο οποίος θα έχει τζίρους και θα φέρει δουλειές κτλ. Αυτό θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας, ότι σαν Ευρωπαίοι, ας το πούμε έτσι, ότι ακούγεται προβάλλεται ως αναγκαιότητα, αλλά αυτό θα έχει μια συνέπεια, θα μειωθούν άλλα πράγματα, θα μειωθεί το βιωτικό επίπεδο. Και όταν ρίχνεις τα λεφτά σου για να κάνεις όπλα, τα όπλα είναι άχρηστα πράγματα, έτσι, δεν είναι... χρήσιμα πράγματα, σου χρησιμοποιούν μόνο για να κάνεις πόλεμο. Δεν χρησιμεύει τίποτα άλλο. Εντάξει, δύναμη για να πεις ότι τα έχεις, ναι. Όχι μόνο να πεις ότι τα έχεις, γιατί έχουμε δει ότι πολλές φορές το σύμπλεγμα αυτό το αμυντικό, είδαμε στη δεκαετία του 2000, συμμετείχε στον πόλεμο του Ιράκ. Εκ των υστέρων βγαίνουμε και λέμε, είχαμε και τότε μια συμμαχία των προθήμων, οι οποίοι έκαναν ένα πόλεμο στο Ιράκ, το οποίο όλοι βγαίνουν και λένε τώρα ότι ήταν ένα τεράστιο λάθος, έγινε με ψέματα κλπ. Άρα δεν μπορείς να στήριξεις την ευρωπαϊκή ανάπτυξη μόνο στην άμυνα. Υπάρχει Γιώργο, άλλη τώρα θεωρία. Αυτό είναι πολύ περίπλοκο. Ωραία, να ρωτήσω κάτι. Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Βεβαίως. Ευχαριστώ. Λέμε για οικονομικό πόλεμο. Τι θα πει οικονομικός πόλεμος και πότε λέμε ότι έχουμε οικονομικό πόλεμο? Γιατί ακούγεται πάρα πολύ αυτή η φράση. Ήδη τώρα η Κίνα ανακοίνωσε πριν από λίγο. Σου λέει: μου βάζεις δασμούς, εμπορικός πόλεμος. Μου βάζεις δασμούς, σου βάζω και εγώ δασμούς. Μάλιστα. Αυτό είναι μια σύγκρουση. Ναι. Έτσι, είναι μια εμπορική σύγκρουση. Ναι. Μπορεί να γίνει οικονομική σύγκρουση. Υπάρχει το επόμενο βήμα, σύμφωνα με κάποιες αναλύσεις, είναι ότι, και μπορεί να γίνει και αυτόματα αυτό, να υποτιμήσει το δολάριο με κάποιο τρόπο. Υπάρχει ένα σενάριο ότι θα επιχειρήσει να κάνει μια συμφωνία, να κατεβάσει την τιμή του δολαρίου, ούτως ώστε να βοηθήσει τα αμερικάνικα προϊόντα στο εξωτερικό. Λοιπόν, όλο αυτό είναι ένα παιχνίδι, χάνεις εσύ, κερδίζω εγώ. Ναι. Αυτό ξεκινάει από την οικονομία, δημιουργεί τις κοινωνικές και πολιτικές εντάσεις, τις οποίες είδαμε στο παρελθόν, και δεν ξέρει κανείς πού θα καταλήξει. Για να πάμε στα λίγο πιο καθημερινά, π.χ. Έλεγε ο Μιχάλης μας εδώ ότι θέλει να αγοράσει ένα ζευγάρι παπούτσια. Άλλος θέλει να αγοράσει το καινούργιο κινητό. Της γνωστής μάρκας όμως. Τώρα ακόμη μπορεί να το αγοράσει. Ακόμα, ναι, εντάξει. Αλλά θέλω να πω που αυτά τα μέρη τους κατασκευάζονται στην Ασία κάπου, αλλά είναι με αμερικάνικη εταιρεία. Και Τέσλα φτιάχνονται στην Ασία. Στην Ασία όχι, και στην Ασία και στην Αμερική. Και στην Ευρώπη. Εννοείς κομμάτια ή ολόκληρα? Ολόκληρα. Υπάρχουν γνωστά στην Ασία, στην Αμερική. Τώρα αυτό το φτιάχνουν το ολόκληρο δεν υπάρχει. Γιατί στο πλαίσιο αυτής της απελευθέρωσης όλα αυτά τα χρόνια η παραγωγή ήταν σε 30 χώρες. Τώρα, αν διαταραχθεί αυτή η αλυσίδα εφοδιασμού που λέμε, θα ανέβει και το κόστος. Καλά, σε κάποια ορυκτά δεν έβαλε δασμούς. Είπε στα ορυκτά που δεν έχουμε, δεν παράγει η Αμερική, όπως αυτά που είναι για τεχνολογία. Ούτε φέτα παράγει η Αμερική, να το λέμε και αυτό. Ναι, όντως και εκεί. Σε αυτά λοιπόν δεν έχει δασμούς. Άρα αυτό που ρωτάει η Νάνση είναι ότι ακόμη και αν δεν κάνουμε κάτι, δεν βάλουμε εμείς δασμούς η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτά θα κρυβίνουν. Δηλαδή εμείς θα τα παίρνουμε όλα κάποια προϊόντα λογικά θα κρυβίνουν, βεβαίως. Ναι. Το γεγονός ότι κάποιοι άνθρωποι ήδη στην Ευρώπη ξεκίνησαν να κάνουν, ας πούμε, ένα μποϊκοτάζ στις αμερικάνικες, σε όποια προϊόντα θεωρούμε ότι είναι αμερικάνικα. Που έχω καταλάβει ότι αυτό που θεωρούμε ότι είναι αμερικάνικο δεν απαραίτητα και αμερικάνικο. Είναι, ναι. Κοίταξε, το iPhone, άμα φτιαχνόταν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μ' αρέσει που εσύ τα λες τα μπραντς όλα. Ναι, λίγο να λέμε. Συγγνώμη, δεν πειράζει, είσαι καλεσμένος, πες ό,τι θες. Εμείς δεν τα λέμε. Εσύ πες ό,τι θέλεις. Όχι, απλώς να εξηγήσουμε ένα. Το iPhone. Συγγνώμη, όχι. Απολογούμε για αυτό. Δεν έλαβε, Γιώργο, εν τηρή μου, είπατε να τα λέμε. Λοιπόν, θα κόστιζε πολύ ακριβότερα αν φτιαχνόταν στις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί τα μεροκάματα είναι πολύ ακριβά, ή στην Ευρώπη κτλ. Όταν διαταραχτεί αυτό, όταν χάσει το πλεονέκτημα της διεθνής εργασίας η οποιαδήποτε εταιρεία είχε τα εργοστάσια της στην Ασία και χάσει και το πλεονέκτημα της αδασμολόγητης
εισρωής πρώτων υλών και ενδιάμεσων αγαθών, γιατί και τα αμερικανικά αυτοκίνητα, ας πούμε, φτιάχνονται με εισαγωγές από Μεξικό, από Καναδά και από ασιατικές χώρες. Όλο αυτό λοιπόν, αυτό σημαίνει διαταραχή της αλυσίδας της εφοδιαστικής. Αυτό σημαίνει ότι ανεβαίνει το επίπεδο τιμών, ότι όλα γίνονται ακριβότερα. Και όταν γίνονται, αυτό που λέμε πληθωρισμός, δηλαδή αυτό είναι το φαινόμενο που ανεβάζει τις τιμές των προϊόντων. Άρα πάμε σε μια περίοδο υψηλότερων τιμών, συγκρούσεων εμπορικών και ένας Θεός ξέρει διπλωματικά τι θα γίνει. Λένε μάλιστα ορισμένοι, προβλέπουν ορισμένοι οικονομολόγοι, ότι αυτό μπορεί να δημιουργήσει κρίση και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Διότι ο στόχος που είναι να πάνε τα εργοστάσια εκεί πέρα, τα εργοστάσια θα πάνε σε 5, 6, 7 χρόνια. Δεν θα πάνε σε μια εβδομάδα. Δηλαδή για να αλλάξει αυτός ο μηχανισμός θέλει χρόνια. Ίσως και πολλά χρόνια. Όμως το κόστος θα το πληρώσουν οι άνθρωποι εκεί πέρα. Τον επόμενο μήνα. Τον επόμενο μήνα. Ναι. Και υπάρχει η θεωρία βέβαια ότι, γιατί είπε ο Τραμπ, ότι καταλαβαίνω ότι υπάρχει κόστος, ενώ μέχρι τώρα λέγανε άμα δει ότι πέφτουν τα χρηματιστήρια θα τα πάρει πίσω. Όχι, το έχει υπολογίσει. Και μάλιστα κατά μία εκδοχή το συμφέρει κιόλας. Σου λέει άσε να πέσει το χρηματιστήριο, γιατί έτσι κι αλλιώς είχε πολύ αέρα μέσα. Ήταν πολύ φουσκωμένο και όλοι οι αναλυτές λέγανε έχουν πάει πολύ ψηλά οι μετοχές, πρέπει να πέσουν κτλ. Άρα τώρα πέφτουν. Επομένως, κάποια στιγμή θα ξαναγοράσουν. Άρα, πιθανόν ο Τραμπ και οι συμβολοί του να φαίνεται άστο να ξεφουσκώσει. Τα φορτώνουμε και στους δημοκρατικούς και μπορούν να λεχθούν επιχειρήματα γι' αυτό. Έτσι, έχει μια βάση. Και μετά, σε 2 χρόνια που θα έχουμε και τις ενδιάμεσες εκλογές, γιατί στο μέσο της θητείας γίνονται εκλογές για το Κογκρέσο. Για το Κογκρέσο και κάποιες για τη Βουλή. Αλλάζουν επίσης εισαγγελείς. Είναι ευρύτερες οι εκλογές. Δεν είναι... Οπότε εκεί θα ανεβαίνει το αμερικανικό χρηματιστήριο και εμείς θα πούμε να έπιασε το πράγμα, πληρώσαμε το κόστος. Το θέμα είναι, επαναλαμβάνω, ποιες καραμπόλες θα γίνουν. Δεν είναι γιατί οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι μια κλειστή οικονομία η οποία κάνει ό,τι κάνει και δεν έχει συναλλαγή με τον υπόλοιπο κόσμο. Πώς θα προσαρμοστεί ο υπόλοιπος κόσμος? Θα γίνουν ειρηνικές και φιλικές διευθετήσεις και θα πούνε ξέρετε, αγοράζουμε περισσότερα τέτοια από εσάς και σας πουλάμε αυτά, ελάτε να τα βρούμε. Ξεκίνησε με άλλο τρόπο. Δεν ξεκίνησε με αυτό. Αυτός λέει μεν ελάτε να συζητήσουμε. Υπάρχει. Ας ελπίσουμε ότι θα γίνουν συζητήσεις, διευθετήσεις διπλωματικές και θα υπάρξει μια ισορροπία σε ένα άλλο επίπεδο μεν, η οποία θα είναι ειρηνική. Αλλά το βασικό πρόβλημα που υπάρχει στις ΗΠΑ είναι ότι οι ΗΠΑ βλέπουν σαν απειλή την Κίνα. Και είναι όντως. Δηλαδή η Κίνα ανεβαίνει. Δεν μπορείς να τη σταματήσεις. Και αυτό έχει γίνει και άλλες φορές στην ιστορία. Έτσι υπήρχε η Βρετανική Αυτοκρατορία. Έπεσε. Μετά ήρθε η περίοδος Αμερικής. Πιο πριν ήταν οι Ισπανοί. Κάθε φορά που γίνεται αυτός ο κύκλος έχουμε εντάσεις, έχουμε οικονομική και νομισματική αστάθεια, έχουμε εμπορικές συγκρούσεις και κάποιες φορές γίνονται και πόλεμοι. Κάποιο αισιόδοξο σενάριο, ας πούμε το αισιόδοξο σενάριο, υπάρχει, ναι, ή κάπως η αγορά να απορροφήσει, να κάνει, να σταθεροποιηθεί. Το αισιόδοξο σενάριο πες μας, σε παρακαλώ. Θα ήτανε. Όχι, δεν ήτανε. Τι θα μπορεί να είναι. Αν υπάρχει από αυτά που. Εδώ αλλάζει η δομή του παγκόσμιου εμπορίου όπως είχε διαμορφωθεί μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ναι. Αυτό ήταν μια πορεία σταθερή και αδιάλειπτη. Τεράστιος τίτλος αυτό που λες τώρα. Ότι αλλάζει το αυτό μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτό αλλάζει. Ναι, δεν υπάρχει πλέον αυτό. Ήταν η φιλελεύθερη. Η οποία αυτή η κατάσταση, βέβαια, να πούμε. Λέμε, πήγαινε καλά η οικονομία και η Κίνα έβγαλε τόσο κόσμο από τη φτώχεια. Πολλές εταιρείες πλούτησαν. Αλλά αυτή η παγκοσμιοποίηση. Καταχρέωσε όλα τα κράτη. Όχι, είχε ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα. Είχε απώλεια πολιτικής εξουσίας. Δηλαδή ο κόσμος, η εξουσία, ας το πούμε έτσι, οικονομική, πέρασε σε μια διεθνή σφαίρα όπου επικρατούν μεγάλες εταιρείες, όπου και ακόμα και οι χώρες είναι ανίσχυρες. Και υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι παράγεινε με την παγκοσμιοποίηση, δεν έχουμε ένα σύστημα παγκόσμιας διακυβέρνησης, διότι παλιά υπήρχε ένα κράτος, είχε την οικονομική εξουσία, είχε και έναν σχεδιασμό και έλεγε θα κάνουμε αυτά τα εργοστάσια, θα κάνουμε σε κάποιο βαθμό, με κατάσταση της αγοράς, δεν λέμε τώρα σοβιετικό καθεστώς, αλλά υπήρχε ένας οικονομικός προγραμματισμός σε εθνικό επίπεδο. Αυτό πλέον δεν είναι δυνατό σε συνθήκες παγκοσμιοποίησης, διότι λες θα κάνω εγώ αυτό στη χώρα μου, θα διατάξω μια αύξηση μισθών για να μην πεινάει ο κόσμος και μην βγαίνει στους δρόμους, θα σου φύγουν τα κεφάλαια, θα πάνε σε μια άλλη χώρα, θα έχεις ανεργία. Άρα εκεί δημιουργήθηκε ένα κενό πολιτικής εκπροσώπησης. Και αυτό το βλέπουμε και στις εκλογές, που ο κόσμος ψήφιζε, ξεχασμένοι που λέμε, δηλαδή κάποιοι κάνανε
Google και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, και αυτό είναι brand. Λοιπόν, παγκόσμιο μονοπόλιο. Ναι, σου λέει τεχνητή νοημοσύνη και σου λέει απλώς εγώ τι θα κάνω εδώ, ποια είναι η επόμενη μέρα. Δηλαδή, μείνανε κάποιοι άνθρωποι έξω, βλέπουν ότι η οικονομική εξουσία έχει τρωθεί, οπότε διαμαρτύρονται. Βγαίνει μετά ο Τραμπ, σου λέει εγώ θα επαναφέρω το κράτος. Ναι. Θα βγουν και άλλοι, θα δείτε, θα έχουμε εθνικισμό τώρα. Και προστατευτισμό. Ναι, καλά, θα πούνε, εμείς θα κάνουμε το κουμάντο στη χώρα μας. Αυτό θα γίνει. Ωραία, οικονομικά ένα θετικό σενάριο ή ένα σταθεροποιητικό σενάριο υπάρχει? Κοίταξε, το καλύτερο σενάριο. Ωραία, ας πούμε το καλύτερο. Ναι, θα ήταν να υπάρξει μια διαπραγμάτευση και μια νέα ισορροπία. Αλλά αυτό τώρα δεν μπορώ να καταλάβω πώς θα γίνει από τη στιγμή που οι Ηνωμένες Πολιτείες θέλουν δηλαδή να εμποδίσουν κάποια δεκάδες δισεκατομμύρια προϊόντων να έρχονται. Αυτά τι θα κάνουν, αυτοί που τα παράγουν τι θα κάνουν? Ναι. Θα έχουν μια πτώση. Πού θα πάνε να το πουλήσουν? Ειδικά στην Ευρώπη. Ναι, αλλά λες σε χαμηλότερη τιμή. Σε χαμηλότερη τιμή σημαίνει απώλεια. Ναι. Όχι, ή θα πρέπει να κατεβάσει την τιμή για να τα πας στις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί είναι στο καπέλο των δασμών, ή θα πρέπει να βρεις μια άλλη, να τα πας στην Κίνα. Τι να πας στην Κίνα, αφού έχουν δικά τους. Γίνεται η συζήτηση, σου λέει θα τα πάμε στις χώρες της Λατινικής Αμερικής. Ωραία, οι εταιρείες αυτές, όπως ας πούμε αυτή η εταιρεία που φτιάχνει αυτά τα κινητά τηλέφωνα που θεωρείται αμερικάνικη. Είναι αμερικάνικη. Είναι αμερικάνικη. Και μάλιστα λένε ότι υπάρχει περίπτωση να τους εξαιρέσει. Ναι, υπάρχει περίπτωση, διάβαζα, να τους εξαιρέσει. Τη συγκεκριμένη εταιρεία, να την εξαιρέσει ο Τραμπ από όλα αυτά. Γιατί θεωρείται εθνική εταιρεία με έναν τρόπο. Είναι πολύ σημαντική για τους Αμερικανούς, τέλος πάντων. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η εταιρεία αυτή θα αναγκαστεί κάτι που το πουλάει τώρα 500 ευρώ, δολάρια, να το πουλήσει 800. Άρα 1000. Δεν θα πέσουν οι πωλήσεις της? Θα πέσουν. Δεν θα συρρυκνωθεί και αυτή η εταιρεία? Η εταιρεία αυτή συγκεκριμένη, εδώ και 2-3 χρόνια, κοιτάζει πώς μπορεί να μεταφέρει την παραγωγή της, ας το πούμε, στην Ινδία. Ναι. Και έχουν βγει κάποιες μελέτες ότι θα ήθελε πολλά χρόνια για να το κάνει. Δηλαδή, ακόμα φαντάσου στην Αμερική δηλαδή. Ναι, να πάρει τα εργοστάσια από την Κίνα, γιατί αυτή σου λέει πάρει τα εργοστάσια από την Κίνα, περί αυτού πρόκειται, πηγαίνετε αλλού. Ναι. Πλέον, πού να τα πας? Ευνοούνται χώρες όπως ενδεχομένως η Ινδία, που η Ινδία θα είναι η επόμενη δύναμη η οποία θα αναδειχθεί. Αυτό πιάσαμε αυτή την κουβέντα, γιατί θέλετε να βρούμε ένα αισιόδοξο σενάριο. Ένα αισιόδοξο, δηλαδή. Το αισιόδοξο σενάριο, κατά τη γνώμη μου. Να συνεννοηθούν. Ναι, θα ήταν να υπήρξε μια συντονισμένη διαπραγμάτευση, καταρχάς μια ενιαία ευρωπαϊκή απάντηση, μια ενίσχυση της συνοχής της Ευρώπης, ώστε να πέσουν λεφτά από τα οποία θα ωφεληθεί και ο κόσμος, να υπάρξουν δουλειές, όχι στα όπλα όμως. Δηλαδή, γιατί εκεί, εντάξει, πρέπει να έχεις μια ισχυρή άμυνα, για η ασφάλεια είναι ένα μέγιστο αγαθό, αλλά πρέπει εκεί να υπάρξει και μια ισορροπία. Αλλιώς δεν ξέρω πού πάμε. Και να γίνει μια διαπραγμάτευση με τις ΗΠΑ. Αλλά είναι πλέον οι ΗΠΑ που δεν το θέλουν. Τώρα, αν αποδειχθεί ότι γινόταν μια μεγάλη μπλόφα και τελικά γίνει όλη αυτή η συνεννόηση. Και δεν μας το λέγανε. Όχι, εγώ έλεγα να αποδειχτεί και τελειώνουμε ότι η ζημιά μπορεί να είναι μεγαλύτερη από αυτή που υπολόγιζαν. Άρα να κάνουν πισωγυρίσματα. Αυτό είναι ένα θετικό σενάριο. Αλλά και πισωγύρισμα να κάνω, να σου πω κάτι. Και τι θα γίνει, θα έχει πολιτικό κόστος ο Τραμπ. Και χάνεται και η πιστοσύνη. Και θα βγει κάποιος άλλος, ο οποίος θα είναι πιο ακραίος. Άλλες θα είναι πιο ακραίος. Θα βγει ένας άλλος ο οποίος θα πει να απέτυχε. Αυτός δεν το έκανε καλά. Έλα εδώ, κλείστε τελείως τα σύνορα. Ξέρω εγώ. Δηλαδή, δυστυχώς δεν μπορώ να σας πω. Ένα πολύ αισιόδοξο σενάριο. Ας ελπίζουμε τον καλύτερο και ας προετοιμαζόμαστε για το χειρότερο. Τι θα πει να προετοιμαζόμαστε κιόλας, δηλαδή, τι να κάνουμε δηλαδή? Δεν ξέρω τώρα, ο καθένας τι να σου πω. Το καθένας τι μπορεί να κάνει? Καταρχάς πρέπει να έχουμε επίγνωση του τι συμβαίνει. Ναι. Έτσι. Πρέπει να έχουμε επίγνωση του τι συμβαίνει. Πρέπει να έχουμε πολιτικά πρέπει να λυθούν τα ζητήματα. Δεν μπορούν να λυθούν στρατιωτικά. Αυτό είναι το νούμερο ένα. Ναι. Όχι και πολιτικά και όχι εκδικητικά. Φαντάζομαι ο καθένας κοιτάει τι είναι καλύτερο για τη χώρα του. Ναι. Αλίμονο. Δηλαδή, τι τον συμφέρει, τι δεν τον συμφέρει. Τώρα, κοίταξε, μια χώρα μόνη. Και εδώ είμαστε 27 χώρες. Άντε να συνονοηθούμε τώρα. Δεν μπορεί και να κάνει. Μια χώρα μόνη της. Ναι. Εδώ η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δυσκολία να ανταπεξέλθει στις διεθνείς αυτές τις δυνάμεις του εμπορίου και της οικονομίας. Εδώ πάμε σε έναν κατακαιρματισμό, ο οποίος θα έχει ένα κόστος. Το κόστος αυτό τελικά θα το πληρώσουν οι πολίτες, δεν γίνεται αλλιώς. Ναι. Έτσι, θα το πληρώσουν και οι εταιρείες. Και μπαίνουμε σε μια φάση ανταγωνισμού, ο οποίος σημαίνει λιγότερες διεθνείς εμπορικές ροές. Κάποιοι λένε ότι είναι καλό αυτό. Ξεκινήσαμε να το λέμε την παγκοσμιοποίηση. Σου λέει δεν μπορούμε να φτάσουμε να είναι 60% το διεθνές εμπόριο
του παγκόσμιου ΑΕΠ, δηλαδή το 60% του παγκόσμιου τζίρου, είναι διακρατικό εμπόριο. Ας πάμε στο 40% που είμαστε στο 50% και το υπονοούμενο είναι να επιστρέψει και η οικονομική εξουσία στις εθνικές κυβερνήσεις, στην περίπτωσή μας στην Ευρώπη. Ωραία, εντάξει, αυτό ακούγεται καλύτερο από το να πάμε σε ένα γενικευμένο εμπορικό πόλεμο. Μπορεί να γίνει όμως πολιτικά. Πρώτον, Γιώργο, δεν ξέρουμε δηλαδή καν τι μπορεί να γίνει. Για να γίνει αυτό πρέπει να κάτσουν Κίνα, Ευρώπη, Ινδία, αυτό και να κάνουν μια καινούρια διεθνή συμφωνία, όπως είχε γίνει, ξέρω εγώ, στο παρελθόν. Μετά τον πόλεμο έγινε Bretton Woods, το 1985 έγινε αυτή η συμφωνία του Πλάζα που υποτίμησε τον. Γιώργο, μην τα λένε πολύ εξειδικευμένα. Να γίνει μια διεθνή συμφωνία και να πούνε: κοιτάξτε, πράγματι, εδώ θέλει μια ισορροπία διαφορετική. Ας τη βρούμε διπλωματικά, πολιτικά, ειρηνικά. Και αντί να πάμε να κάνουμε πόλεμο, να κάνουμε εμπόριο. Πόλεμο. Και κάτι άλλο που λέγανε οι χίπης. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιώργο. Είναι ένας κόσμος που αλλάζει. Ελπίζουμε να είμαστε ζωντανοί να τον δούμε αυτόν τον κόσμο που αλλάζει. Σε ευχαριστούμε. Πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα. Ναι, πάμε σε σύντομο διαφημιστικό.